μια φαβέλα στην Κολομβία. Μέχρι το 2002, παιδιά, εδώ ήταν πιο επικίνδυνη περιοχή σε όλη την Κολομβία. Γινόντουσαν καθημερινά συγκρούσεις με τα καρτέλ, τους στρατιωτικούς και τους παραστρατιωτικούς. Η εικόνα έχει αλλάξει πάρα πολύ. Στις αρχές του 2000 η κυβέρνηση έστειλε 1000 άτομα στρατό μέσα στην Κομμούνα 13. Προσπάθειά τους να αλλάξουν τα πράγματα. Θα σας δείξω λίγο εδώ πώς είναι η φαβέλα. Επίσης, οι επιχειρήσεις που έγιναν το 2000 ήταν πάρα πολύ σκληρές, πάρα πολλοί κάτοικοι υπέφεραν, έγιναν πάρα πολλές εκτελέσεις και πέθαναν πάρα πολλοί άνθρωποι. Έτσι είναι τα σπίτια εδώ. Οι άνθρωποι ζουν φτωχικά, αλλά είναι πάντα με ένα χαμόγελο στα χείλη. Δεν έχει πειράξει κανένας ένα μήνα που είμαι εδώ, κανένας δεν με έχει πειράξει, κανένας δεν έχει πάει να με κλέψει. Εντάξει, okay, θέλει προσοχή, αλλά μέχρι εκεί. Η κατάσταση σήμερα εδώ στο Μεντεγίν έχει αλλάξει πάρα πολύ. Πάρα πολλοί άνθρωποι επισκέπτονται και την Κομμούνα 13 και γενικά το Μεντεγίν. Έχει γίνει πάρα πολύ μεγάλη αλλαγή, προσπάθεια και από τους κατοίκους και από την κυβέρνηση. Η εγκληματικότητα έχει πέσει πάρα πολύ σε σχέση με το παρελθόν. Οι άνθρωποι κατάφεραν μέσα από τη τέχνη και τη μουσική να κάνουν πραγματικά μια ολική αλλαγή σε αυτή την πόλη. Για μένα είναι, νομίζω, η αγαπημένη μου πόλη από όλες που έχω επισκεφτεί. Έχει ξεπεράσει τη Βραζιλία, Ταϊλάνδη, δεν ξέρω, το Μεντεγίν το έχω αγαπήσει